Βρισκόμαστε στο περίπτωρο των Σκαραμαγκάς Shipyards με τον κύριο Μιλτιάδη Παρφιτσιώτη, αντιπρόεδρο και CEO, να μας πει δύο λόγια για την παρουσία τους στην φετινή ΔΕΦΕΑ. Σας καλωσορίζουμε στο περίπτερό μας στην έκθεση ΔΕΦΕΑ. Τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά με την παρουσία τους κάτω από το καινούριο όνομα και καινούρια διοίκηση και ιδιοκτησία θέλουν να αναδείξουν το ρόλο τον οποίο έχουν τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά στην άμυνα της χώρας. Μάλιστα. Εδώ σε αυτά τα ναυπηγεία κτίστηκαν η ΜΕΚΟ, οι κανονιοφόροι, τα υποβρύχια που σήμερα χρησιμοποιεί το πολεμικό ναυτικό και βέβαια το ίδιο το ναυπηγείο βρέθηκε στην διοίκηση του πολεμικού ναυτικού και στη χρηματοδότηση του πολεμικού ναυτικού για 10 περίπου χρόνια, μέχρι τη στιγμή και της αποκρατικοποίησής του. Σήμερα ο κύριος Προκοπίου και όλη η ομάδα μας έχει στόχο να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της άμυνας της χώρας, της πατρίδας, προσθέτοντας, γιατί μπορεί να χρειαζόμαστε τα καράβια ως αιχμή του δώρατος μέσα στη θάλασσα και τα υποβρύχια, αλλά να ξέρουμε ότι η ασπίδα, και τα χρειαζόμαστε ως δώρη, η ασπίδα όμως είναι η βιομηχανική υποστήριξη, αυτό που δίνει ζωή στα καράβια και τα έχει σε ετοιμοπόλεμη κατάσταση. Αυτό μπορούν να προσφέρουν τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, τα οποία φιλοδοξούν να αναδειχθούν και ως ένας χώρος, ένας κόμβος για την ανάπτυξη όλου του οικοσυστήματος που έχει σχέση με με ένα πλοίο. Το κάνουμε ήδη στην εμπορική ναυτιλία, ενσωματώνοντας συστήματα που σχεδιάζονται και παράγονται στην Ελλάδα, θέλουμε να το κάνουμε και στην αμυντική βιομηχανία. Πολύ ωραία. Εύχομαι καλή επιτυχία σε κάθε project και ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ.